Ανέβηκα στον επάνω όροφο να σου δείξω και αυτό το διαμέρισμα. Γιατί από ό,τι είδα, οι άνθρωποι εδώ είναι μερακλείδες, κάνουν πολύ ωραία δουλειά. Η καλή δουλειά φαίνεται στη λεπτομέρεια. Κοίτα τι ωραία. Εδώ μπορείς να κρεμάσεις τα ρούχα σου όταν μπαίνεις από την πόρτα που είναι δίπλα. Η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά. Κοίτα τι ωραίο το μπάνιο. Καθαρά, ωραία, περιποιημένα. Δεν ανάβω το φως γιατί κάνει θόρυβο. Αλλά το μπάνιο είναι φανταστικό. Όταν μπαίνεις στο μπάνιο, ανάβει και το ανεμιστηράκι. Και αυτό είναι για να μην έχουμε μυρωδιές στο μπάνιο. Αυτές οι λεπτομέρειες, παιδιά, κάνουν τη διαφορά. Προσέξτε. Αυτό το διαμέρισμα, εκτός από πολύ μεγάλη τηλεόραση, έχει και τζάκι. Ωραία θα είναι εδώ το χειμώνα. Η τραπεζαρία είναι τέλεια. Λατρεμένο αυτό το ξύλο, μου αρέσει πάρα πολύ. Το ψυγείο, τα ντουλάπια, πάρα πολύ ωραία. Κάτσε να δούμε τι έχει μέσα στο ψυγείο για να ξέρουμε. Πολύ νοικοκύριδες. Κοίτα, και το ψυγείο έχει τα απαραίτητα για την πρώτη σου διανυκτέρευση. Να δούμε τι έχει και εδώ στην ντουλάπα και πρώτες βοήθειες και μπιστολάκι και καλαθάκι με μανταλάκια για να απλώνεις τα ρούχα και 2 μπουρνούζια. Χαμός! Πάμε να δούμε και την κουζίνα. Εννοείται ότι έχει πλυτήριο ρούχων και πολύ ωραίο μοντέρνο καλάθι για να βάλεις τα ρούχα, μικροκυμάτων, φρυγανιέρα, εδώ έχει ξηρούς καρπούς, έχει τα πάντα για την πρώτη μέρα, τα φρούτα σου, να κάνεις καφέ, να κάνεις τόστ. Η κουζίνα μεγάλη είναι 4 ατόμων. Θέλω να δω και τα ντουλάπια. Ωραία πιάτα ρε παιδιά. Ασορτί με το ντεκόρ του σπιτιού, για κοίτα. Εδώ είναι τα φλιτζάνια και δίπλα τα ποτήρια. Αυτό είναι αγαπημένο, ξέρεις. Βάζεις το σφουγγάρι, έχεις και το υγρό για τα πιάτα. Φανταστικό. Ωραίος αυτός ο νεροχύτης, μπορείς να πλύνεις πιάτα, κατσαρόλες. Εγώ παιδιά τα κοιτάω αυτά, είπαμε, Παρθένος. Και ο δίσκος ασορτί με το ντεκόρ. Και εδώ η θήκη για τα πιάτα να τα στεραγγίσεις μια χαρά. Και τα λουλουδάκια. Αλλά αυτό που είναι το καλύτερο είναι η θέα όταν πλένεις τα πιάτα. Κοίτα θέα. Και εγώ στο σπίτι της Κατερίνης έτσι το έχω. Πλένω πιάτα και βλέπω θέα απέναντι. Μόνο που είναι διαμέρισμα και δεν έχω τόσο ωραία θέα. Τι να κάνουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε και το μπαλκόνι. Το μπαλκόνι ρε παιδιά νομίζω ότι δεν πρέπει να μιλήσω. Πρέπει να τα πείτε όλα εσείς. Κοιτάξτε. Υπάρχει κάτι που δεν το βλέπεις από αυτό το μπαλκόνι. Βλέπεις τα πάντα. Το βουνό, τη θάλασσα. Τι να πω, μέχρι και το αυτοκίνητό σου που έχεις παρκάρει για να μην έχεις άγχος μήπως σου το κλέψουνε. Δηλαδή, τι θέα είναι αυτή ρε παιδιά, τι όνειρο είναι αυτό. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Έχει ωραία θέα και έχει και τέλειο φως. Κάνεις βίντεο εδώ, φωτογραφίες, τα πάντα. Πολύ ωραίο το τραπέζι με καρέκλες σκηνοθέτη που τις λατρεύω. Και είπαμε, η θέα φανταστική. Κοίτα και κάτω να δεις και πάνω να δεις, όλα είναι υπέροχα παιδιά. Αυτό το διαμέρισμα είναι για 4 άτομα. Πάμε να δούμε και την κρεβατοκάμαρα. Εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα. Με αυτό το τέλειο κρεβάτι που από ό,τι βλέπω είναι ίδιο με αυτό που έχει στο κάτω διαμέρισμα που κοιμόμαστε εμείς. Κοίτα ο νοικοκύρης ο άνθρωπος, κοίτα εδώ. Τις πετσέτες με μυρογνωμόνιο το στρώνουν το κρεβάτι. Κοίτα εδώ τα μαξιλάρι. Όλα είναι με ακρίβεια τοποθετημένα σωστά. Μπράβο ρε παιδιά, τι να πω, έχω να πω τα καλύτερα. Και το φωτιστικό εδώ μου αρέσει, ντιζαϊνάτο και το τραπεζάκι, το σκαμπό με τη γούνα. Είναι φανταστικό. Αυτό όμως που κάνει τη διαφορά είναι ο καθρέφτης. Μ' αρέσει στα δωμάτια να έχει τέτοιο καθρέφτη, ολόκληρο καθρέφτη. Εμείς οι ψωνάρες δηλαδή που ντυνόμαστε και πάμε τις διακοπές μας